που θέλω να τονίσω, ίσως είναι η πρώτη φορά που ο Δήμαρχος της περιοχής μας τοποθετείται δημόσια για το θέμα της μεσοχώρας. Αν θέλω να τον ακούσουμε. Κύριε Δήμαρχε, το λόγο. Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω θερμά την πρόσκληση του Προέδρου και του Τοπικού Συμβουλίου που με καλέσανε στη Μεσοχώρα. Να ευχαριστήσω ειλικρινά την παρουσία των υψηλών προσκεκλημένων, Στρατηγέ, Πρόεδρε, κύριε Κοτρώνη, των εκλεκτών επιστημόνων οι οποίοι κοσμούν το πάνελ και με την εμπεριστατωμένη προφανώς σκέψεις και απόψεις τις οποίες κατέθεσαν ενώπιον του κοινού, πιστεύω ότι αποκτούμε την ωριμότητα και την γνώση, την επιστημονική άποψη, η οποία χρειάζεται στις τοπικές κοινωνίες να διακατέχεται τουλάχιστον από ανθρώπους οι οποίοι έχουν τη γνώση και την δυνατότητα να παρέχουν κάτι περισσότερο από εμάς. Και για να είμαι σαφής και συγκεκριμένος, και όχι με πολιτικάντικες συμπεριφορές. Ποιος άνθρωπος που θα του πεις το απλό πράγμα, ότι έχω ένα έργο, ας πάμε στο υδροηλεκτρικό. Σταματήσουμε στο υδροηλεκτρικό έργο, που το έχω έτοιμο, που μπορεί σε κάποια στιγμή με κάποιες παρεμβάσεις και τα λοιπά να έχει μία λειτουργία. Αυτό το έργο δεν λειτουργεί. Έστω το ακούει ένας εντελώς ξένος και δεν λειτουργεί. Για ποιο λόγο δεν λειτουργεί? Διότι το σταματάει ο Κοτρός, εάν μία οργανωμένη πολιτεία, μία θεσμοθετημένη κοινωνία, μία θεσμοθετημένη δικαιοσύνη δεν έχει την ικανότητα με την επιχειρηματολογία και με την στοιχειώδη λογική του και με την στοιχειώδη εξουσία το οποίο του παρέχει το Σύνταγμα και ο νόμος να κατασκευάσει, να ξοδέψει μάλλον, να κατασκευάσει, να λειτουργήσει από εκεί και πέρα. Εγώ πιστεύω, είμαι της άποψης, ότι δεν του στιμά αυτό το πράγμα. Και να έχεις από το 2001, διότι που σταμάτησε ο Φωγκάζος, που σταμάτησε ο Κοτρός, που σταμάτησε το... για το μεγαλό του το Κοτρού. Αν όλοι αυτοί, ο Υπουργοί, Συμβούλια της Επικρατείας και το Υπουργοί και φορείς διακίνησης των εντατικών πόρων δεν μπόρεσαν να το φτιάξουν, κάτι του στέει. Ποιο του στέει? Το ότι υπάρχουν 5 διαφορετικές σκέψεις οι οποίες της κυρίας Νίκης, του Α, του Β, που σταματάνε αυτό το πράγμα. Άρα από πέρα δεν το σημαίνει. Το σημαίνει ότι πρέπει να έχουν όλη την εμπεριστατωμένη σκέψη για τον τρόπο λειτουργίας όλου αυτού του φορέα και της διαχείρισης των πόρων, αλλά και της υδροηλεκτρικής λειτουργίας που να φτάσει στο σημείο να οδηγήσουν την κατάσταση εκεί το οποίο επιλέγει που να ρώτα η λογική. Άκουσα μία ωραία σκέψη. Το εθνικό συμφέρον και οι κοινωνίες ανήκουν σε αυτό το εθνικό συμφέρον και οι τοπικές κοινωνίες έχουν το λόγο τους. Δεν μπορεί σε κάποια στιγμή να αποφασίζω εγώ για τη Μεσοχώρα ερήμη των Μεσοχωρητών. Δεν θα ήταν άδικο να έρθει ο Κώστας Βογγάρος από την Πύλη, ο Παναγιώτης από το Βαλκάνο να αποφασίζει για τη Μεσοχώρα ερήμη των Μεσοχωρητών. Και επειδή εδώ είμαι ως εκτελεστικό όργανο και όχι ως αποφασιστικό όργανο, διότι αποφασίζουν τα Δημοτικά Συμβούλια
με τη σύμφωνη γνώμη των τοπικών κοινωνιών. Και εγώ ως εκτελεστικό όργανο, να είστε απόλυτα βέβαιοι, δεν θα κάνω κάποια κίνηση ερήμην των μεσοχωρητών και της έκφρασης των ανθρώπων που ζουν και αναπνέουν τον αέρα στον χώρο τους. Διότι αυτή η κοινωνία πρέπει να έχει παρόν και μέλλον. Όπως είχε και ένα ένδοξο παρελθόν. Δεν είναι η μεσοχώρα που ήταν χτες και όπως το γνωρίζαμε και εμείς οι μικρότεροι, πως το αρποντοχώρησε μια περιοχή. Δεν είναι αυτή η μεσοχώρα. Και εγώ δεν αισθάνομαι, στα 2 χρόνια, 2,5 που είμαι στο συγκεκριμένο τιμόνι, δεν αισθάνομαι και πολύ περήφανος για την προσφορά μου στη μεσοχώρα. Δεν αισθάνομαι. Και πολλούς λόγους. Διότι αυτό που ήταν χθες δεν είναι σήμερα στη μεσοχώρα. Και αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, θα υπάρχει και η απαξίωση του γεωγραφικού χώρου. Για πολλούς λόγους. Διότι δεν μπορούμε να κάνουμε μια παρέμβαση, διότι δεν μπορούμε να φτιάξουμε ένα σοκάκι, διότι δεν μπορούμε να φτιάξουμε το αυτονόητο, το οποίο θέλει μια κοινωνία για να ζήσει και για να υπάρξει. Διότι έχει γίνει απεριμοποίηση της περιοχής και έχει μετακινηθεί ο κόσμος και σηκώνουμε τους κάδους στα αστικά κέντρα και ενώ είμαστε μέσα στον πλούτο, πραγματικά στον πλούτο, περιμένουμε πότε θα έρθει το καλοκαίρι που θα ζητάει ο καιρός για να ανταμωθούν οι άνθρωποι για να κάτσουν να απολαύσουν αυτά τα πλεονεκτήματα τα οποία τους παρέχει η περιοχή. Επειδή κλείνω, που το ζητάει ο Πρόεδρος, οφείλω να σας πω το εξής. Όλες οι σκέψεις μου και όλες οι απόψεις μου θα ταυτιστούν με την τοπική κοινωνία, αλλά όχι με δικαστικό χαρακτήρα. Δεν θα είμαι εγώ εκείνος που θα είμαι ανάμεσα και θα αποτελώ τείχος, οι μισοί να χειροκροτάνε και άλλοι μισοί να πετροβολάνε. Και όταν οι κοινωνίες αυτές είναι δεμένες, με μια φωνή δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα αυτές οι κοινωνίες. Αντίθετα, όταν είναι διχασμένες και φτάνουν στο σημείο τα λοιπά, να ξέρετε, θα είναι επώδυνο. Όχι τόσο για τον στρατηγό εδώ, ο οποίος βρίσκεται σε μια ηλικία, όσο περισσότερο για τα νέα τα παιδιά, τα οποία αυτά θα υποστούν όλες τις συνέχειες. Πρόεδρε, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κύριοι, είναι ιδιαίτερη χαρά μου. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο.